Χαίρετε! Τι θα λέγατε να αναπαλαιώσουμε αυτό το υπέροχο επιπλάκι? Είναι πανεύκολο. Είναι η πηγή λιβαδίτη και στη συνεργασία με την Tetralux και τα χρώματα κοιμωλίας της Montobello, σήμερα θα ανανεώσουμε, θα ανακατασκευάσουμε, θα αναπαλαιώσουμε αυτό το υπέροχο κομμό, αυτή την υπέροχη κομμότα, και ειλικρινά θα της δώσουμε ένα τελείως διαφορετικό στυλ. Πάμε λοιπόν βήμα-βήμα να κάνουμε μαζί αυτό το έπιπλο σε αυτό το έπιπλο. Αρχικά έχω καθαρίσει το έπιπλό μου πάρα πολύ καλά. Αυτό είναι ένα στάδιο που δεν πρέπει να το ξεχνάμε ποτέ. Εάν θέλουμε μπορούμε να αποχαρτάρουμε με ένα ψηλό γυαλό χαρτό για να πάρει οτιδήποτε ρήπους και μετά να καθαρίσουμε. Έχω αφαιρέσει όλα τα πόμολα από τα συρτάρια μου, διότι θα χρησιμοποιήσω ριζόχαρτο. Υπάρχουν στην αγορά υπέροχα σχέδια από τα ριζόχαρτα αυτά, τα οποία θα προσαρμόσουμε, θα κάνουμε ντεκουπάζ και θα προσαρμόσουμε επάνω στο έπιπλό μας. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Τα χρώματα που θα δουλέψω σε αυτό το έπιπλο, στην παρούσα φάση, γιατί μπορεί αργότερα να βάλω και κάτι άλλο, είναι η θάκη που χρησιμοποιούμε σχεδόν σε όλες τις παλαιώσεις, είναι τα κύθυρα, είναι η κέρκυρα και είναι και η ζάκυνθος. Θα παίξουμε ιόνιο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Νάω με τα κύθυρα. Θα περάσω κύθυρα στα σημεία που θα κάνω ντεκουπάζ. Ανακατεύω το χρώμα μου πάρα πολύ καλά. Είναι ένα υπέροχο γλυκύτατο χρώμα. Θα σας το δείξω τώρα. Κοιτάξτε το. Ωραία. Παίρνω το πινέλο μου. Στο πινέλο μου τώρα είναι, επειδή καθάρισα το καπάκι, χρησιμοποιώ πάντα ελάχιστο χρώμα. Εκεί. Έτσι βάφουμε με την κυμολία. Μόνο μπροστά στις μυτούλες. Και θα έρθω να περάσω κύθυρα εκεί που θα κάνω τον ντεκουπάζ μου. Απαλά, χωρίς να πιέζω το πινέλο μου. Καμία ιδιαίτερη τεχνική απολύτως. Απλά πέρασα το χρώμα τα κύθυρα, που είναι μια πολύ ανοιχτή απόχρωση, για να μπορέσω να κολλήσω το ριζόχαρτό μου και να φανεί το σχέδιο. Να θυμόσαστε πάντα, όταν κάνουμε ντεκουπάζ θέλουμε από κάτω ανοιχτή βάση. Όλο αυτό μετά θα αλλάξει μόλις κολλήσω το χαρτί. Απλά ήθελα ανοιχτή βάση. Μπορείτε εναλλακτικά, εάν δεν θέλετε να χρησιμοποιήσετε μία απόχρωση κυμολίας, μπορεί να έχετε λευκό κυμολίας, να το βάλετε, μπορεί να έχετε μπέζ, να το βάλετε, αρκεί να μην είναι σκούρο. Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε και ένα στάρι, μία βελατούρα. Κανένα πρόβλημα. Θέλω ανοιχτή βάση εκεί που θα πέσει το ντεκουπάζ μου. Αφήνω να στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Όπως βλέπετε εδώ το έπιπλό μου είχε ένα σκάσιμο, είχε σκάσει ο καβλαβάς, οπότε με λίγο ξυλόστοχο πέρασα από πάνω. Αυτό. Λοιπόν, αυτό το μοτίβο θα χρησιμοποιήσω. Έχω δύο τέτοια. Και αυτό που θα κάνω θα είναι να έρθω να κόψω πρώτα την μπορτούρα αυτή. Με το ψαλίδι θα κοπεί αυτή, γιατί θα πέσει ακριβώς και μέχρι να στεγνώσει δηλαδή και το χρώμα μας πίσω. Και μετά θα έρθω να κόψω δύο από αυτά, τα μεγάλα. Αυτά όμως, προκειμένου να ενσωματωθούν σωστά, αυτό που θα κάνω θα είναι να βρέχω λίγο τα δαχτυλάκια μου, να κάνω έτσι, να μαλακώνει το ριζόχαρτο και να το κόβω κατά αυτόν τον τρόπο με τα χέρια μου.
Έτσι θα με βοηθήσει όταν θα πάω να βάψω το έπιπλό μου να ενσωματωθεί καλύτερα το ριζόχαρτο. Αυτό απλώς θέλω. Εδώ είμαστε, όπως βλέπετε έχω ασπρίσει αυτή την πλευρά λίγο περισσότερο. Έχω κόψει το ριζόχαρτό μου γύρω γύρω, το βλέπετε έτσι, σαν κωδικοφαγωμένο μου. Λοιπόν, και θα έρθω να το κολλήσω εδώ, στη μέση. Επιλέγω, θα βρω τη μέση του και θα έρθω να το κολλήσω. Αυτό ακριβώς θα κάνω. Χρησιμοποιώ κόλλα ντεκουπάζ και ένα καθαρό πινέλο. Έρχομαι, περνάω την επιφάνειά μου με κόλλα. Παίρνω το μοτίβο μου. Από τη μέση προς τα έξω σπρώχνω απαλά τον αέρα που έχει εγκλωβιστεί στις άκρες. Και το υπόλοιπο προς το κόμμα. Σιγουρεύομαι ότι δεν έχω αφήσει αέρα μέσα. Τώρα εγώ όπως το βλέπω εδώ και γυαλίζει, καταλαβαίνω. Δεν έχει αέρα μέσα, δεν έχω εγκλωβίσει αέρα μέσα, οπότε είναι έτοιμο σε αυτή την πλευρά. Το ίδιο πράγμα λοιπόν θα πάω να κάνω και στην από εκεί πλευρά. Θέλω όμως να σας δείξω και ένα σιρτάρι που θα βάλω. Λοιπόν, έχω βρει τη μέση από το σιρτάρι, έχω βρει τη μέση από το ριζόχαρτό μου και έρχομαι να περάσω με κόλλα ντεκουπάζ την επιφάνειά μου. Και πάλι από τη μέση προς τα έξω, απαλά με το πινέλο μου τραβάω τον αέρα. Αυτό λοιπόν θα το κάνω και στα υπόλοιπα σιρτάρια και στο πλάι του επίπλου το μεγάλο το κομμάτι. Λοιπόν, η κόλλα στο ντεκουπάζ μου έχει στεγνώσει.
Παίρνω ένα κομμάτι γυαλόκαρτο και έρχομαι εδώ πέρα να αφαιρέσω το ριζόκαρτο που βγαίνει έξω από το έμβολο. Πολύ εύκολα. Απλά κάνω αυτό. Εκεί. Και αφού το ντεκουπάζ έχει στεγνώσει και το έχουμε καθαρίσει περιμετρικά, έρχομαι να περάσω ματ βερνίκι από τιμόν το βέλο για να σφραγίσω το ντεκουπάζ μου και να μπορέσω να συνεχίσω στις οποιασδήποτε άλλες επεξεργασίες θα κάνω. Εργασίες μάλλον θα κάνω. Αυτό είναι ένα βήμα που δεν θα το ξεχνάτε ποτέ. Μόλις τελειώνουμε τον ντεκουπάζ και στεγνώσει η κόλλα, περνάμε οπωσδήποτε βερνίκι. Οπωσδήποτε. Έχω επιλέξει ξυλόγλυπτα στοιχεία για να οριοθετήσω το μοτίβο στο πλάι του επίπεδου. Ξεκινάω λοιπόν να βάφω τα ξυλόγλυπτά μου χρησιμοποιώντας ηθάκι. Είναι το καφέ σκούρο της Montebello. Σε μια αυτοσχέδια παλέτα που έχω κάνει, χρησιμοποιώ κύθυρα και λίγη όχρα. Η όχρα μας είναι το καινούριο χρώμα της Montebello, η Ρόδος. Έρχομαι λοιπόν να ενσωματώσω το μοτίβο μου με ένα σταυροδόρο σφουγγαράκι, παίρνω και λίγη όχρα και προσπαθώ να βρω περίπου την απόχρωση που έχει το ριζόχαρτό μου. Εισχωρώ και προς τα μέσα. Το ξυλόγλυπτό μου. Με τη βοήθεια του θερμού αέρα θα έρθω να το ζεστάνω. Τα ξυλόγλυπτα όταν τα ζεσταίνουμε γίνονται εύκαμπτα και παίρνουν όποια μορφή θέλουμε εμείς. Και με μία ξυλόκολλα θα έρθω στην πίσω μεριά να βάλω κολλά. Και θα έρθω να προσαρμόσω ζεσταίνω. Και καθαρίζω την περίσσια κόλλα. Το ίδιο θα κάνω και από την μεριά.
Το κομμάτι της αναδημιουργίας του επίπλου έχει τελειώσει με το ντεκουπάζ και με τα ξυλόγλυπτα που βάλουμε. Πάμε λοιπόν τώρα να κάνουμε την αναπαλαίωση του επίπλου. Χρησιμοποιώ ηθάκι. Θα βάψω λοιπόν όλο μου το έπιπλο, εκτός βεβαίως εκεί που έχω κάνει ντεκουπάζ, με ηθάκι. Η ηθάκι θα είναι η βάση μου. Κοιτάξτε τώρα να δείτε εδώ που έχω λερώσει με ένα μορομάντιλο πόσο εύκολα, επειδή έχω περάσει το βερνίκι μου πάνω στο ντεκουπάζ, έρχομαι και σβήνω. Γι' αυτό είναι σημαντικό πριν κάνουμε οτιδήποτε άλλο να σφραγίζουμε το ντεκουπάζ μας με βερνίκι. Η βάση μας με το ηθάκι, το σκούρο καφέ, έχει στεγνώσει πάρα πολύ καλά. Και τώρα θα χρησιμοποιήσω ένα κομμάτι χαρτόνι και τη ζάκυνθο. Είναι αυτό το πολύ ωραίο πράσινο τσαγαλί χρώμα. Κάνω dry brush, παίρνω ένα πολύ στεγνό πινέλο εδώ, ενυδατώνω καθόλου, ελάχιστη ποσότητα χρώματος, ελάχιστη, το οποίο μετά έρχομαι και σκουπίζω και απλά θα έρθω και θα φωτίσω το έπιπλό μου όπου έχω το καφέ μου. Θα το φωτίσω και θα το πρασινίσω σταδιακά, σιγά σιγά. Δεν πάω να βάλω πολύ χρώμα από την αρχή. Θέλω λοιπόν εδώ να σας δείξω από κοντά πώς είναι το dry brush. Το βλέπετε, έχουμε πολλά σημεία εδώ που έχουμε αφήσει άβαυτα και κάνει μια φυσική σκίαση προς το παρόν και υπάρχουν, αν δείτε, επειδή το κάτω χρώμα, τη βάση την είχα περάσει ακανόνιστα, μας έχει δώσει έξτρα σχέδιο. Ωραία, αυτό είναι το dry brush. Ακριβώς την ίδια τεχνική του dry brush θα πάω να την κάνω με την κέρκυρα, με αυτό το υπέροχο πορτοκαλί χρώμα. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε ουσιαστικά είναι να δημιουργήσουμε στρώματα μπογιάς, το ένα πάνω από το άλλο. Εδώ λοιπόν ξεκινάμε, ελάχιστο χρώμα στο πινέλο
ένα χαρτονάκι για να σκουπίζουμε το περίσσιο χρώμα, γιατί είπαμε γεμίζουμε την επιφάνειά μας σιγά σιγά, φωτίζουμε σιγά σιγά. Εδώ είμαστε λοιπόν, τελειώσαμε και το dry brush που κάναμε με το πορτοκαλί μας, με την κέρκυρά μας, και εδώ στα σιτάρια κάνω ακριβώς το αντίθετο, δηλαδή έκανα πρώτα dry brush με την κέρκυρα και τώρα θα κάνω dry brush με τη ζάκυνθο. Θέλω να υπάρχει διχρωμία. Με τον ίδιο τρόπο, δεν αλλάζω κάτι στην τεχνική μου. Στεγνό πινέλο, το οποίο το σκουπίζω για να αφαιρέσω το πολύ χρώμα και θα έρθω Όπως βλέπετε, το επιπλάκι έχει τελειώσει, πορτοκαλί, πράσινο, είναι όλο με dry brush αυτό. Και τώρα θα έρθω στην επάνω επιφάνειά του, όπως βλέπετε δεν έχω κάνει εδώ πέρα κέρκυρα dry brush, να προσθέσω ένα σχέδιο, ένα stencil. Τα χρώματα που θα χρησιμοποιήσω για το stencil αυτό, έχω βάλει ελάχιστο χρώμα, είναι η σέριφος, η αμοργός και εδώ πέρα είναι το γνωστό μας πια ηθάκι. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με την ηθάκι, θα έρθω πρωτίστως να ξεκινήσω με τις γωνίες και με το καφέ μου χρώμα. Θα βρω ακριβώς που κάθεται η γωνία μου. Θα μποναριστά με ελάχιστο χρώμα πάλι, γιατί δεν
δεν θέλουμε το χρώμα μας να βγει κάτω από το stencil, θα έρθω να αποτυπώσω το σχέδιο. Πήραμε αυτό το σχέδιο, εδώ. Τώρα, θα βρω το σχέδιο μου ακριβώς και θα μετακινήσω χιλιοστά. Θα αλλάξω στα παδόρα και θα ξεκινήσω με την αμοργό. Περάσω σε ύφο. Θα συνεχίσω να το κάνω το ίδιο και στις 4 γωνίες μου και μετά θα βάλω στη μέση και αυτό. Το έπιπλό μου έχει στεγνώσει, τελειώσαμε και την επιφάνεια με τα stencil και τώρα θα περάσουμε στο σφράγισμα του επίπλου. Σφραγίζω με κεριά από τη Montobello, θα χρησιμοποιήσω το Clear Box και μετά θα κάνω ελαφριά παλαίωση σε σημεία, θα το δείτε, με το αντίκβο. Αυτό που θα χρησιμοποιήσω είναι ένα οβάλ πινέλο και θα έρθω με το Clear Box να περάσω όλη την επιφάνεια του επίπλου. Κατά αυτόν τον τρόπο σφραγίζουμε το έπιπλο. Όταν χρησιμοποιούμε κερί, δεν χρησιμοποιούμε βερνίκι. Αυτό είναι νόμος. Πάμε λοιπόν να δούμε τη διαδικασία του κερώματος. Ξεκινάω με την επάνω επιφάνειά μου. Βάζω κερί και απλώνω. Αυτό που πρέπει να προσέξω είναι να κερώσω όλη μου την επιφάνεια. Με ένα καθαρό πανάκι αφαιρώ και αφού τελειώσαμε και σφραγίσαμε με το Clear Box, ερχόμαστε να κάνουμε μια περαιτέρω παλαίωση χρησιμοποιώντας το Antique Wax. Είναι καφέκερι.
Το έπιπλό μου, όπως βλέπετε, είναι έτοιμο. Το έχω σκιάσει, περάσαμε και το σκούρο το κερί και είναι έτοιμο. Τελειώσαμε. Το μόνο που θα κάνω θα είναι να βάλω λίγο χρυσό σε κάποιες λεπτομέρειες. Χρησιμοποιώ το Decor Pearl της Tetralux. Είναι για να χρωματίζουμε υδρόγυαλοι, όμως όταν το αναμειγνύουμε με βερνίκι γίνεται μια φανταστική πατίνα. Και είναι σε πολλά χρώματα βγαίνει. Λοιπόν, χρησιμοποιώ αυτή την υπέροχη σκόνη. Εδώ. Μικρή ποσότητα, δεν χρειάζεται πολύ. Και θα την ανακατέψω με σατινέ βερνίκι. Το δάχτυλό μου ή με ένα πινελάκι έτσι σκληρούτσικο. Και μετά από το τελευταίο βήμα που ήταν το χρήσωμα περιμετρικά στα πόμουλα σε όλα τα μεταλλικά στοιχεία και στα ξυλόγλυπτα, φτάσαμε στο τέλος αυτού του βίντεο. Ξέρω ότι ήταν ένα απαιτητικό βίντεο, όμως πλέον νομίζω ότι βήμα-βήμα μπορείτε να δοκιμάσετε τις δυνάμεις σας, πάντα με τα υπέροχα χρώματα της Montebello από την Tetralux. Εάν σας άρεσε το βίντεο αυτό, κάντε εγγραφή, πατήστε το κουδουνάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις, αφήστε το σχόλιο σας, θα απαντήσουμε σε όλες τις απορίες που πιθανόν έχετε και να είσαστε καλά και καλές δημιουργίες. Γεια σας!